Σήμερα θέλω να μιλήσουμε για 2 και έναν μύθους πάνω στη διατροφή και την απώλεια βάρους. Μύθος 1. Αν δεν φάω βραδινό θα χάσω πιο εύκολα. Δεν ισχύει αυτό. Οι θερμίδες των φαγητών δεν αλλάζουν κατά τη διάρκεια της ημέρας. Αυτό που πρέπει να υπάρχει για να χάσουμε κιλά είναι να υπάρχει το θερμιδικό έλλειμμα ανεξάρτητα από το πώς μοιράζουμε τα γεύματα της ημέρας μας. Μύθος 2. Το νερό με λεμόνι αδυνατίζει. Καίει λίπος για την ακρίβεια. Όχι, δεν καίει. Να το ξαναπώ. Το νερό με λεμόνι δεν καίει λίπος. Αυτό που μπορεί να κάνει το νερό με λεμόνι είναι να βοηθήσει στην ενυδάτωσή μας, όπως και όταν πίνουμε απλό νεράκι. Απλά πολλοί κόσμος δεν τους αρέσει η γεύση του νερού και με λίγο λεμόνι μπορεί να το πιούν πιο εύκολα. Και μύθος 3. Οι υδατάνθρακες παχαίνουν. Όχι λοιπόν, δεν παχαίνουν. Καθόλου κιόλας. 1 γραμμάριο υδατανθράκων μας δίνει 4 θερμίδες, όσο περίπου δηλαδή και 1 γραμμάριο πρωτεΐνης. Απομυθοποίησέ τα και μάθε τη διατροφή σου.